Και φτάνουμε πια στο σημείο των αυτιών, που και εδώ έχουμε τις αντίστοιχες απολύξεις, όπως στις παλάμες και στα πέλματα, στα όργανα. Και παίρνουμε το αυτί και το δουλεύουμε πιέζοντας τους λοβούς το εσωτερικό του για 30 δευτερόλεπτα. Αυτό παίρνει πονοκεφάλους σε μικρανίες και δίνει και ένα ποσοστό ευεξίας στο σώμα. Και δουλεύουμε καλά όλα τα σημεία του αυτιού. Κάνοντας και τις συγκεκριμένες πιέσεις, δουλεύουμε και γύρω στο ακουστικό νεύρο, και πάλι πιέσεις, επανάληψη. Δίνουμε δηλαδή εντολή αυτή τη στιγμή στα συγκεκριμένα κέντρα οργάνων που ενώνονται με τις απολύξεις, να έχουν μία ευρυθμία, μία εφταξία και μία ομαλή λειτουργία που δίνει σε όλο τον οργανισμό τη σωστή λειτουργία για ολόκληρη την ημέρα. Η επανάληψη αυτών των εντολών, των πιέσεων που γίνονται μέσω της νευροπαθητικής, είναι το κλειδί για να μπορέσει ο οργανισμός να προγραμματιστεί ή να επαναπρογραμματιστεί, θα λέγαμε, ώστε να μπορεί να έχει τη δυνατότητα να αυτορυθμίζεται, ώστε να λειτουργεί σωστά. Γιατί ο οργανισμός μας είναι σαν ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Του δίνουμε εντολές και αυτός τις επαναλαμβάνει. Μέσα στη μνήμη του οι εντολές αυτές αποθηκεύονται και βγαίνουν ως εντολές επαναλαμβανόμενες και έτσι ο υπολογιστής λειτουργεί με τον τρόπο που θέλουμε. Το ίδιο λοιπόν είναι και ο οργανισμός μας, με τα αυτιά, τα χέρια και τα πέλματα.